Είμαι εδώ μόνος για να κάνουμε την πρώτη συνταγή μεταξύ μας. Να τη μάθετε καλύτερα, να την εμπεδώσετε και να τη φτιάξετε. Γεια σου, Ντίνο. Καλησπέρα. Εβίτα. Καλησπέρα. Και Τούλα. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαι εδώ για να κάνω τη συνταγή, να με παρακολουθείτε, να ετοιμαστείτε παράλληλα για τη δική σας συνταγή μετά. Και είμαι έτοιμος σε ό,τι ερώτηση θέλετε να μου κάνετε για τη συγκεκριμένη συνταγή. Εντάξει. Ωραία. Okay. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε την υψηλή τούρτα που σας είπα, την πολύχρωμη. Θα χρειαστούμε αυγά, ζάχαρη, αλεύρι, χρώματα ζαχαροπλαστικής, ζάχαρη, νερό, λικέρ της αρεσκίας μας, γάλα, σοκολάτα και κρέμα γάλακτος κτυπημένη σε παχύρευστη μορφή. Ξεκινάμε πρώτα να κάνουμε το παντεσπάνι. Το παντεσπάνι αυτό γίνεται πολύ εύκολο, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για άλλες συνταγές. Θα χρειαστούμε τρία υλικά που είναι πολύ εύκολο, αυγά, ζάχαρη και αλεύρι. Θα το χωρίσουμε στα τρία μέρη, το ένα θα το χρησιμοποιήσουμε όπως έχει λευκό και στα άλλα δύο θα βάλουμε χρώμα, χρώμα της αρισκίας μας. Εμείς θα βάλουμε πράσινο και κόκκινο. Ξεκινάμε να κάνουμε το παντεσπάνι. Παίρνουμε τον κάδο του μίξερ και πάντα χρησιμοποιούμε για τα παντεσπάνια σύρμα. Αυτό λέγεται σύρμα ή αυγοδάρτης. Παίρνουμε 10 αυγά. Μη σας τρομάζουν τα αυγά που είναι πολλά, οι μερίδες είναι αρκετές. Θα σπάμε μέσα στο μίξερ κατευθείαν ή σε ένα μπολ. Το λέω για σας, γιατί μπορεί να πέσει ένα τσόφλι. Οπότε να είναι πιο εύκολο να το πάρετε από ένα αυγό, όχι από πολλά. Θα ρίξω και τη ζάχαρη από την αρχή. Βάζουμε το σύρμα και τώρα θέλει αρκετή ώρα κτύπημα, εξαρτάται το μίξερ που διαθέτουμε, μπορεί να γίνει και σε μίξερ χυρός, μπορεί να γίνει και με αυγοδάρτη αν έχετε την υπομονή και τη δύναμη να το χτυπήσετε. Υπάρχουν για όλα λύσεις. Ρίχνουμε τη ζάχαρη, η οποία η ζάχαρη είναι 250 γραμμάρια και το χτυπάμε σε δυνατή ταχύτητα. Θέλει περίπου 5 λεπτά έως ότου αφρατέψει πολύ και γίνει λευκό. Ξεκινάμε. Chocolate, cherry and strawberry too. Σας ζάλισα, παιδιά, αλλά κοίτα τι παντεσπάνι κάναμε, έτσι. Ξεχύλισε. Λοιπόν, έχετε δει με το χτύπημα τι καλό που έγινε. Λοιπόν, έχουμε το χτυπημένο αυγό, το οποίο δεν το αφήνουμε πολλή ώρα, γιατί θα φύγει ο αέρας και θα κάτσει. Παίρνουμε 300 γραμμάρια αλεύρι. Αν θέλουμε να το κάνουμε σοκολατένιο, αφαιρούμε 50 γραμμάρια από το αλεύρι και βάζουμε 50 γραμμάρια κακάο. Δηλαδή 250 αλεύρι, 50 γραμμάρια κακάο και αυτά μαζί κοσκινισμένα. Τώρα θέλουμε να γίνει λευκό, οπότε θα βάλουμε 300 γραμμάρια αλεύρι. Εδώ, Ντίνο, ναι. Θέλω τη βοήθειά σου. Έφτασε. Μπορείς να μου ρίξεις σιγά σιγά εδώ. Ναι. Σιγά σιγά ρίχνουμε το αλεύρι και ανακατεύουμε απαλά. Αν δεν έχουμε βοηθό τον Ντίνο ή κάποιον άλλον, ρίχνουμε, ανακατεύουμε, ρίχνουμε, ανακατεύουμε. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Μην το κάνετε ποτέ στο μίξερ γιατί θα κάτσει το μείγμα και θα σας γίνει πολύ λεπτό το παντεσπάνι. Γιατί θα φύγει ο αέρας του. Θέλει απαλές κινήσεις και σιγά σιγά.
και το αλεύρι κοσκινισμένο. Καμία ερώτηση? Δεν σε βλέπω. Κάτι θα μου πει σε λίγο. Κάτι θα έχει, δεν μπορεί. Εννοείται. Άρα απλώς έγραφα τώρα για το τυπάκι που είπες για τα 50 γραμμάρια. Καλώς ή θα είσαι. Εννοείται. Και παραμένει να είναι αφράτο. Τώρα, να σας δώσω μια έξυπνη λύση. Γιατί θέλουμε 3 ταψάκια ή 3 τσέρκια. Αν δεν διαθέτουμε, θα πάρουμε αυτά που τα βρίσκουμε στο σούπερ μάρκετ και είναι και φτηνά. Και θα τα ψήσουμε εδώ μέσα. Περίπου είναι 23-24 διάμετρο. Βάζουμε σε ένα ταψί που θέλουμε το λευκό. Μη φοβόμαστε, το γεμίζουμε. Γιατί όταν ψηθεί ελαφρώς κάθεται. Ειδικά κάθεται σε αυτά που έχουν χρώμα μέσα. Αυτό είναι έτοιμο να πάει στο φούρνο. Αλλά όταν ψήνουμε σε φούρνο του αέρα, τα ψήνουμε και τα τρία μαζί, δεν έχουμε πρόβλημα. Μοιράζω αυτό. Εδώ. Περίπου με το μάτι. Παίρνουμε κόκκινο χρώμα ζαχαροπλαστικής. Βάζουμε λίγο, ανάλογα τη δύναμη που έχει, το χρώμα. Και εδώ βάζουμε πράσινο. Εσείς αν θέλετε βάλτε και άλλο χρώμα. Ανακατεύουμε απαλά. Μη σας φοβίζει γιατί το μείγμα λίγο κάθεται με το χρώμα. Το αδειάζουμε σε ένα ταψάκι. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε το πράσινο. Τα ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 για 20 λεπτά. Δεν θέλουν παραπάνω. Απλώς με τα χρώματα που σας είπα έχουν κάτσει λίγο. Και θέλω να σας πω να ξέρετε ότι δεν τα βουτυρώσαμε ούτε τα λευρώσαμε. Στα μιας χρήσεως δεν χρειάζεται βουτύρωμα ούτε αλεύρωμα. Θα δείτε πως ξεκολλάνε μόνα τους. Δίνω. Ναι. Πάλι τρως. Κάτι δοκίμασε μια σοκολάτα. Περίμενα να κάνουμε κανένα γλυκό. Να σε βοηθήσω. Γιατί σε φώναξα. Να φάμε παρέα. Α, πολύ ωραίο είναι. Α, τώρα το είδες. Έτρωγες. Πού να το δεις. Ωραίος και σταύρωσε πράσινο. Εδώ κιόλας. Είναι και καλό. Εννοείται. Άντε, πήγαινε. Λοιπόν, ψήνονται. Θέλουν γύρω στα 20 λεπτά, όπως είπαμε. Θα κάνουμε το σιρόπι να μας κρυώνει και θα κάνουμε και την κρέμα σοκολάτα επίσης να μας κρυώνει. Πάμε. Θα βάλω το σιρόπι, ανοίγω την εστία που τη βάζω στο φουλ και θέλουμε 300 γραμμάρια νερό και 300 γραμμάρια ζάχαρη. Δεν το ανακατεύουμε πολύ, απλώς ένα ανακάτεμα στην αρχή, έως ότου βράσει και το αφήνουμε περίπου ένα λεπτό να βράσει. Αποσύρουμε, αφήνουμε να κρυώσει και βάζουμε 100 γραμμάρια λικέρ της αρεσκίας μας. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε καθόλου αλκοόλ, δεν βάζουμε. Δεν αλλοιώνει τη συνταγή. Και τώρα πάμε να κάνουμε παράλληλα και την κρέμα σοκολάτα, και είναι και εύκολη και γρήγορη. Θέλουμε 900 γραμμάρια σοκολάτα κομμένη σε μικρά κομμάτια. Θα πάρω άλλη μία κατσαρόλα και θέλουμε 450 γραμμάρια γάλα, δηλαδή τη μισή ποσότητα από σοκολάτα. Βάζουμε να βράσει στο φουλ, μη μας τρομάζει. Τέλεια. Και το σιρόπι πάει να βράσει. Και εδώ έχουμε 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος χτυπημένη σε παχύρευστη μορφή. Μήπως θέλεις βοήθεια σε κάτι? Αν θες σε κάτι, ναι. Θα μου φέρεις ένα σύρμα. Μάλιστα.
Έναν αυγοδάρτη. Μπράβο σου. Το σιρόπι έχει βράσει ήδη. Αποσύρουμε από τη φωτιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Το σιρόπι έχει βράσει. Το αφήνουμε να κρυώσει. Και το γάλα επίσης έχει βράσει και το αδειάζουμε πάνω από την τεμαχισμένη σοκολάτα. Ανακατεύουμε. Καμία ερώτηση δεν έχετε. Προς το πάνω, όχι. Βέβαια, τέταρτη τάξη έχετε πάρει. Έμα. Αλλά τα λες και τόσο αναλυτικά. Αυτό σχολιάζαμε. Ναι, μπράβο. Τα λες πολύ αναλυτικά, πολύ. Λοιπόν, εδώ κατευθείαν βάζουμε την κρέμα και ανακατεύουμε. Επίσης αυτή την κρέμα μπορείτε να τη βάλετε και σε μπολάκια μέσα, να σπάσετε πισκότα από πάνω και να κάνετε ένα γρήγορο μους. Μους σταθερό, γιατί είναι λίγο πιο σφιχτό. Είναι έτοιμο. Με τη μόνη διαφορά θα το βάλουμε να κρυώσει. Θα το βάλουμε στο ψυγείο. Σε μία ώρα περίπου θα έχει σταθεροποιηθεί. Περιμένουμε να παγώσει, το σιρόπι περιμένουμε να παγώσει. Περιμένουμε να βγουν και τα παντεσπάνια και θα πάμε μετά να το συναρμολογήσουμε. Chocolate, cherry and strawberry too. Είμαστε έτοιμοι. Έχει παγώσει η σοκολάτα. Το σιρόπι έχει κρυώσει. Ρίχνουμε το λικέρ, εάν θέλουμε, 100 γραμμάρια. Έχουν βγει τα παντεσπάνια, είναι κρύα και κοιτάτε τι εύκολα που βγαίνει. Αυτό είναι το λευκό. Βάζουμε και το λευκό και ξεκινάμε τη συναρμολόγηση. Η τούρτα έχει τελειώσει, όχι τελειωτικά, γιατί θα τη φτιάξουμε στο food styling. Θα τη δούμε. Τώρα θα σας πω τα υλικά, τι χρειαστήκαμε για αυτή την τούρτα. Για το παντεσπάνι. 250 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια αλεύρι, 10 αυγά. Μερικές σταγόνες από δύο χρώματα ζαχαροπλαστικής. Για το σιρόπι. 300 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια νερό, 100 γραμμάρια λικέρ της αρεσκίας μας. Και για τη σοκολάτα, την κρέμα, χρειαστήκαμε 900 γραμμάρια σοκολάτα, 450 γραμμάρια γάλα, 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος σε παχύρευστη μορφή. Λοιπόν, παιδιά, βγάζω το γάντι μου και πάμε να ετοιμάσουμε την πανακότα, αλλά ελληνικά. Πάμε τα αυγά με τη ζάχαρη, κοσκινίζουμε το αλεύρι, ανακατεύουμε απαλά. Χωρίζουμε το μείγμα σε τρία ίσα μέρη. Χρωματίζουμε τα δύο από τα τρία μείγματα, τα μοιράζουμε σε τρία
Τα ψάκια και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο. Βράζουμε τη ζάχαρη με το νερό για 2 λεπτά. Αφήνουμε να κρυώσει. Βράζουμε το γάλα και αδειάζουμε πάνω από την τεμαχισμένη κουβερτούρα. Ομογενοποιούμε και προσθέτουμε την παχύρευστη κρέμα. Αφήνουμε να κρυώσει. Σε ένα δίσκο τοποθετούμε το ένα παντεσπάνι, το βρέχουμε με το σιρόπι και το καλύπτουμε με το 1/3 της μους. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία με τα υπόλοιπα παντεσπάνια. Αφήνουμε να κρυώσει και γαρνίρουμε με την υπόλοιπη μους. Για να φτιάξουμε παχύρευστη κρέμα, η κρέμα πρέπει να είναι από το ψυγείο και ο κάδος να είναι κρύος. Αδειάζουμε την κρέμα μέσα στον κάδο και με το σύρμα του μίξερ τη χτυπάμε σε δυνατή ταχύτητα. Όταν αρχίζει να δένει η κρέμα και πάρει τη μορφή γιαουρτιού, σταματάμε το χτύπημα και τη χρησιμοποιούμε.